Πολιτιστικό Σύλλογο Βάρης, Πανάκρατο, για τη συνεργασία που έχουμε όλα αυτά τα χρόνια. Σαν σύλλογος και όμιλος. Να πούμε ότι τον ευχαριστούμε και για το κρασί που προσφέρει σήμερα, συν το κρασί που είχε προσφέρει στο χορό που είχαμε κάνει στο συνταγμένο στο Κουκουβέ. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να ευχαριστήσουμε επίσης τα καταστήματα και τους εθελοντές που βοήθησαν στον διαγωνισμό ψαρέματος για τα παιδιά το καλοκαίρι. Γιατί χωρίς τη βοήθειά τους σίγουρα δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε αυτό που γίνεται κάθε χρόνο. Να πούμε ότι φέτος τα παιδιά είχαν φτάσει τον αριθμό 85 συμμετοχές. Ήταν πάνω από 100 δηλωμένοι, λόγω του καιρού πολλοί φοβηθήκανε, 85 ήταν συμμετέχοντες. Και χωρίς τα καταστήματα και τις προσφορές τους και τους εθελοντές που βοηθάνε εκείνη τη μέρα, θα ήταν δύσκολο για μας να κάνουμε αυτή την εκδήλωση. Τους ευχαριστούμε και εμείς πολύ. Να πούμε πάλι ένα ευχαριστώ στην κυρία Κούλα Γεδεών και στον Αντώνη τον Παπαδαλίδη, γιατί είναι αυτοί που μας φτιάχνουν το καλοκαίρι το χώρο μας. Με τις ζωγραφιές, με τα ασπρίσματα, σε κάθε εκδήλωση, όπως βλέπουμε και στο DVD εκεί το Αγίου Νικολάου και σε ό,τι εκδήλωση γίνεται στο λιμανάκι, είναι όλα στην πένα και το ευχαριστούμε πολύ. Θα θέλαμε επίσης να ευχαριστήσουμε τον Μάρκο τον Παπαδαλίδη, την κουκλά Μάρκο που λέμε εμείς, γιατί την ανήμερα του Αγίου Νικολάου, καθώς και την επόμενη μέρα, έκανε το μπάνιο του στον χώρο που βλέπετε εκεί πέρα για να στηθεί η εξέδρα μας. Επίσης θα ευχαριστήσουμε τον Νίκο τον Ρούσο, η Νικολιά που ξέρουμε εδώ στη Βάρη, και τον γιο του τον Χρήστο που προσέφερε τα μαντέρια, τους πύργους και ό,τι χρειάστηκε για να γίνει καλωσιά. Τους εθελοντές που με τις βάρκες τους μετέφεραν τα υλικά για τη ράμπα, τον κόσμο στη συνέχεια για να πάει και να έρθει από το λιμανάκι στο νησάκι και πάλι πίσω. Την ομάδα που είχαν αναλάβει να καθαρίσουν τα ψάρια, συν την ομάδα που μαγείρεψε την κακαβιά. Σας ευχαριστούμε για αυτούς πάρα πολύ. Ένα ευχαριστώ τον κύριο Μότο, τον Αντιδήμαρχο, γιατί στο διαγωνισμό των παιδακιών προσέφερε το κούρμα του Δήμου να μεταφέρουν τα παιδιά της στέγης, 12 τον αριθμό, να συμμετέχουν στο διαγωνισμό. Επίσης, μας βοήθησε στο καθαρισμό, στο κόψιμο των χόρτων στον Άγιο Νικολάου, στο προάβλιο χώρο και το άσπρισμα του εξωτερικού τυχείου. Θα ήταν δύσκολο να το κάνουμε εμείς, λόγω που το χόρτο εκεί πέρα είναι δύσκολο, είναι πυκνό, ξέρουμε τα προβλήματα του Αγίου. Με τη βοήθειά τους και με τους εργάτες, σας ευχαριστούμε πολύ κύριε Μότο. Μετά θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε τον κύριο Τσέγενη, καθώς και το Λιμενικό Ταμείο, γιατί φέτος καταφέραμε και αλλάξαμε τις σκάλες που τόσα χρόνια ήταν κίνδυνος θάνατος για μας που αναποκατεβαίναμε από εκεί. Αν κάποιος πέρασε από το σπίτι του Αντώνη και είδε που μας ακολούσαμε τις παλιές σκάλες, τα σκαλοπάτια μείνανε αραχνοήφαντα, δεν υπήρχε καθόλου σίδερο, ίχνος. Οπότε ήταν επικίνδυνο και τους ευχαριστούμε πολύ που αλλάξανε. Να ευχαριστήσουμε μετά τον κύριο Λιμενάκη, τον Σκευοφύλακα, για τη συνεργασία που έχουμε σε όλες μας τις εκδηλώσεις. Μας βοηθάει, είναι πάντα δίπλα μας, σε ό,τι χρειαστούμε, σε εκδήλωση και μια εκδήλωση που αφορά το Σύλλογο και τους ψαράδες της Παύλικας. Τον ευχαριστούμε πολύ. Για σήμερα να ευχαριστήσουμε επίσης τον Πέτρο, τον Γιώργο και τον Θεόφιλο. Εδώ σήμερα προσφέρθηκαν να μας ψυχαγωγήσουν μέχρι πρωία. Κατευθείαν για δουλειά θα πάμε. Επίσης να σας πω ότι όποιος θέλει μπορεί να τους απολαύσει κάθε Σαββάτο, Παρασκευή και Σάββατο, παίζουν στην κατόγα του Λιλή, στην Άνω Σύρο. Όποιος τους αρέσει και θέλει να τους ξανακούσει, κάθε Παρασκευή Σάββατο στην Άνω Σύρο. Σε ευχαριστούμε πολύ. Τέλος, άφησα αυτό που λέει και παρημένος και παπάτου με την αράδα σου, τον πατέρα Ιωσήφ. Να ευχαριστούμε τον πατέρα Ιωσήφ και το Ενεργειακό Συμβούλιο για τη συνεργασία που έχουμε όλα αυτά τα χρόνια, για την εκδήλωση αυτή που γίνεται το Αγίου Νικολάου, για τη συνεννόηση που μπορούμε και έχουμε και βγάζουμε αυτό το αποτέλεσμα που βλέπετε στην τηλεόραση. Σας ευχαριστούμε πολύ.